τηλεθεατές του otanews.gr, τηλεθεατές του Web TV. Είμαστε εδώ στο στούντιό μας για να γνωρίσουμε καλύτερα τους υποψηφίους, είτε είναι δήμαρχοι είτε είναι δημοτικοί σύμβουλοι. Σήμερα έχουμε την τιμή και τη χαρά να φιλοξενούμε έναν πολύ έμπειρο άντρα στην προσφορά στα κοινά, έχοντας περάσει τα 20 χρόνια στην συμμετοχή από διάφορες θέσεις και αυτοδιοικητικές αλλά και οργανωμένων συλλογικών φορέων. Πρόκειται για τον κύριο Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Καλώς ήρθατε. Τιμή μας, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Υποψήφιο σύμβουλο στον Δήμο Αχαρνών με τον κύριο Κασαβό. Αχαρνέ, ενεργοί πολίτες. Το Αχαρνέ, το ναι, είναι η κατάφαση, το θετικό. Λοιπόν, διατελέσατε και πέρα, να πούμε ότι είστε μηχανικός του εμπορικού ναυτικού. Αυτή η ιδιότητά σας αξιοποιήθηκε και από θέσεις ευθύνης, έτσι, είναι η ιδιότητά σας. Και χημικός δηληστηρίων. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέρον θέμα, αλλά θα τα αφήσουμε στην άκρη, γιατί ξέρετε τώρα είναι η περίοδος αυτή των κοιτασμάτων και μιας προοπτικής για να έχουμε παραγωγή ενεργειακή. Να μιλήσουμε λίγο για σας. Έχετε πάνω από 20 χρόνια μια προσφορά στην κοινωνία. Ιδιαίτερα την τοπική. Πλησιάζω γύρω στα 30 χρόνια ακριβώς. Πώς ξεκινήσατε? Η πρώτη σας ενασχόληση ήταν με συλλόγους ή με τους συλλόγους. Θεώρησα καλό να ασχοληθώ με τα κοινά, διότι έβλεπα ότι μπορεί να περισσεύει χρόνος από τον εαυτό μου, από την προσωπική μου ζωή και να αφιερώσω στους ανθρώπους μου. Και αυτό το αξιολόγησα θετικά και εργάστηκα από οποιαδήποτε θέση φορέων, αλλά και μέσα στην τοπική αυτοδιοίκηση, με πάντα να μπορέσω να λύσω προβλήματα τα οποία ήταν στα καθήκοντά μου. Και αυτό προσπαθώ ακόμη και σήμερα. Τι θεωρείτε προσωπική επιτυχία? Γιατί είστε υπερήφανος? Προσωπική επιτυχία ήμουνα στην θετία μου από το 1998 στο 2002, σαν αντιπρόεδρος των Δημοτικών Έργων της ΔΕΤΕΔΑ, και πρόεδρος διενέργειας των δημοτικών έργων, κατάφερα μέσα από το τρίτο πακέτο στήριξης να διεκδικήσουμε τα κονδύλια, 43 περίπου. Ντελόρ τότε. Όχι, το ποιο πακέτο ήταν τα Ντελόρ? Το τρίτο πακέτο, ναι, ακριβώς. Το οποίο δεν είναι τίποτα άλλο παρά επιστροφή φόρων του ελληνικού δημοσίου από τρίτες χώρες. Και μπορέσαμε και φτάσαμε σε ένα σοβαρό ποσό για την εποχή εκείνη. Αξιολογήσαμε το τεχνικό δυναμικό του Δήμου μας και καταφέραμε και κατοχυρώσαμε 43 εκατομμύρια ευρώ έργα, χωρίς να χρεωθεί ο Δημότης ούτε ένα, είχαμε δραχμές τότε, ούτε μία δραχμούλα. Και έτσι αναπλάσαμε το μεγαλύτερο μέρος του Δήμου μας. Δηλαδή άλλαξε, ας πούμε, πρόσωπο. Κατά 70%. Ναι. Δεν υπήρχαν δρόμοι στους Αχαρνές. Ναι. Δεν υπήρχαν πλατείες που να ικανοποιούν πλήρως τις ανάγκες των πολιτών. Παιδικές χαρές. Τα σχολεία μας καταφέραμε να τα αναπλάσουμε τελείως. Να δημιουργήσουμε καινούριες σχολικές μονάδες στον αθλητισμό μας. Ανακατασκευάσαμε τα γυμναστηριά μας. Εξοπλίσαμε τους χώρους των αθλητικών εγκαταστάσεων. Όλα αυτά τα πετύχαμε με μια σύμπνοια όλοι μαζί και με τον τότε δήμαρχο, τον κύριο Τάκη Παπανίκα, αλλά και με τους συνεργάτες μας, οι οποίοι ήταν άριστοι άνθρωποι. Και τους ευχαριστώ πάντα, διότι όλοι δουλέψαμε με τον καλύτερο τρόπο για το καλό του Δήμου μας. Και στο κομμάτι λοιπόν των υποδομών, αλλά και στο κομμάτι του πολιτισμού και της παιδείας, του πνεύματος, θα έλεγα εγώ, και μέσα από την δραστηριότητά σας στο Σύλλογο Κωστή Παλαμά, που πραγματικά παρεμβαίνει. Ασφαλώς. Ο Κωστής Παλαμάς είναι ένας ενεργός σύλλογος, ο οποίος δραστηριοποιείται, γιατί πάντα οι σύλλογοι είναι θέμα ανθρώπων. Όταν οι άνθρωποι θέλουν, μπορεί να βάλουν ψηλούς στόχους και να καταφέρουν πολλά πράγματα. Και να είναι συμπαραστάτες στην κοινωνία μας. Να νιώθει ο πολίτης ένα κοινωνικό αίσθημα ασφαλείας στη γειτονιά του. Έχει ένα λόγο να εκφραστεί. Να λυθούν ορισμένα προβλήματα, τα οποία επιδιώκει. Η δουλειά του ενός φορέα συλλόγου είναι να μπορέσει. Αυτό που λέμε εξοραϊστικός στην κυριολεκτική και εκπολιτιστικός. Ναι. Ακριβώς. Καταφέραμε, οργανώσαμε τον φορέα μας έτσι, κάναμε πνευματικό κέντρο. Ένα κέντρο το οποίο στεγάζει και ΚΑΠΗ και κέντρο νεότητος,
το οποίο διαμορφώνεται τώρα κατάλληλα, και να αναπτύσσουμε και το κοινωνικό ιατρείο και το κοινωνικό φαρμακείο. Ξέρετε τι μου αρέσει σε αυτό, κύριε Γιαννακόπουλε, και θέλω να συγχαρώ και εσάς όλους που εμπλέξετε σε αυτή την προσπάθεια. Έρχεστε να καλύψετε ως ενεργοί πολίτες, με όραμα και προσωπική θυσία, θα έλεγα, χρόνου, προσπάθειας κλπ. Κενά που οφείλει να τα καλύψει η πολιτεία με όποια μορφή, είτε στον πρώτο βαθμό, είτε το κεντρική κυβέρνηση, ένα κράτος πρόνοια που συρρυκνώνεται. Έχετε δίκιο σε αυτό, αλλά και εμείς θεωρούμε την προσφορά μας σαν μια παραπλήσια με την πολιτεία και την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν κάθεστε με σταυρωμένα χέρια να πείτε ναι, δεν κάνει αυτό αρκετά ο Δήμαρχος ή δεν κάνει αρκετά ο... Συμπληρώματα κενά. Ναι, δηλαδή και όχι μόνο, παρακινούμε κιόλας, ώστε να συνεργαστούμε για κάτι καλύτερο. Πόσοι δραστηριοποιείστε σε αυτή την προσπάθεια, πόσοι πολίτες, αριθμητικά, πόσοι αριθμητικά ο φορέα μας έχει πάνω από 900 μέλη. Πολύ ωραία. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι έχει πολύ μεγάλη σε πλήρη ενεργεία, αυτή τη στιγμή πλέον των 200 ανθρώπων είναι ενταγμένοι μέσα στην υπηρεσία του συλλόγου μας, του φορέα μας, και προσπαθούμε το δυνατόν, το καλύτερο να προσφέρουμε αυτό το έργο το οποίο έχουμε αναλάβει. Πώς έφτασε ο Δήμος αυτός που υπηρετήσατε και από θέση ευθύνης να χρωστάει τόσο πολλά και να είναι από τους πιο υπερχρεωμένους Δήμους σήμερα? Οπωσδήποτε έγινε και μια αλόγιστη οικονομική πολιτική, πιθανόν, χωρίς να θέλω να κατηγορήσω κάποιους συναδέλφους ή κάποιους δημάρχους οι οποίοι περάσαν από το θόκο αυτόν. Έχουν τις ευθύνες όμως. Το πιθανότερο βεβαίως, όπου βέβαια υπάρχουν ευθύνες, υπάρχουν και τα ανάλογα όργανα τα οποία μπορούν να αποδώσουν τις ευθύνες αυτές, και φαντάζομαι ότι έχουν αναλογιστεί ορισμένες τέτοιες ευθύνες. Βέβαια δεν ξέρω στο μέτρο πώς μπορούν να αποδειχτούν ή μπορούν να διεκπαιρεθούν. Είναι δύσκολο κομμάτι αυτό, διότι κάθε δήμαρχος σε αυτό το Δήμο, που είναι ένας τεράστιος Δήμος γεωπολιτικά, αλλά έχει και κοινωνικά κριτήρια να αντιμετωπίσει πάρα πολλά, δηλαδή την ανεργία, ένας Δήμος ο οποίος υποφέρει από πολλά πράγματα, δηλαδή από πολλά προβλήματα. Και ίσως κάπου εκεί λειτουργήσαν πολλοί δημάρχοι με μια αλόγιστη, ας το πούμε, συμπεριφορά. Δεν είναι θετικό για αυτούς βέβαια αυτό. Θα μπορούσαν να λειτουργήσουν πιο νοικοκυρεμένα, ώστε να μην φτάσουμε να χρωστάμε αυτό το τεράστιο ποσό των 180, αν δεν κάνω λάθος, με τις τελευταίες αναλύσεις, εκατομμυρίων ευρώ. Είναι τεράστιο το ποσό. Είχε δανειστεί, αν δεν κάνω λάθος, απευθείας από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Βεβαίως, υπήρχε και αυτή από το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Βέβαια δεν ξέρω πώς ακριβώς έγιναν αυτά, αλλά πιστεύω ότι ένας Δήμος, αν παίρνει δάνεια για να μην δραστηριοποιείται στα έργα του και να χρεώνεται, δεν είναι ορθόν, δεν είναι σωστόν. Ο Δήμος έχει τα πολιτικά τέλη, έχει πολλούς πόρους, πρέπει να αξιοποιήσει αυτούς. Εσείς το πράξατε αυτό. Ασφαλώς το άρα πράξαμε. Έχετε δικαίωμα και να... Ναι. Δεν θέλω να σας φέρω σε δύσκολη θέση, γιατί καταλαβαίνω ότι με κάποιο τρόπο έτσι σας καλώ να κρίνετε. Απλά για την ιστορία και για όλους όσοι μας παρακολουθούν, καλό είναι να λέγονται κάποια πράγματα, είτε είναι δημότες του Δήμου σας, οι δημότες σας, είτε είναι απλοί τηλεθεατές που μας παρακολουθούν. Ασφαλώς. Και έτσι λοιπόν, μέσα από αυτή την προσπάθεια είστε παρόν και επιλέξατε να συνεργαστείτε με τον κύριο Κασαβό, με τον οποίο είχατε διατελέσει μάλιστα μαζί, έτσι, η Δημοτική Σύμβουλη. Βεβαίως, ναι. Είχαμε για μια περίοδο, ήμασταν μαζί, συνυποψήφοι. Είναι αξιόλογος άνθρωπος και μπορώ να πω ότι ήταν από τα πρώτα στελέχη μας. Και έχει χρηματίσει και για υποψήφιος βουλευτής. Παρόλο και το σχετικά νεαρό της ηλικίας. Νεαρό της ηλικίας του. Εγώ το καταλογίζω πολλά υπέρ. Δεν έχει κατά. Γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τώρα θα δείξει τη δρομολόγησή του σαν δήμαρχος. Και το λέω αυτό σαν δήμαρχος γιατί όλα τα προγνωστικά, γενικά ας το πούμε, των ανθρώπων, οι πληροφορίες που μας στέλνουν, τον θέλουν για σημερινό δήμαρχο. Να δούμε λίγο, να συνεργαστούμε τώρα εδώ με τον συνεργάτη μας, τον κύριο Τροιάνο, ο οποίος είναι ο σκηνοθέτης μας. Μάλιστα. Και με το control, και να δούμε κάποιες φωτογραφίες από τα εγγένεια που λένε πάνω από 2.000. Βεβαίως, ήταν πάνω από 2.000. Έχουμε 2-3 φωτογραφίες, τις κλέψαμε από το Facebook, το δικό σας. Μάλιστα, αυτό μας Αλλά νομίζω ότι άξιζε τον κόπο.
Βεβαίως, άξιζε. Είναι η απόδειξη των πραγμάτων, δηλαδή η πραγματικότητα. Δεν δείχνει κάτι που... Θάλασσα, πολλοί κόσμος. Πάρα πολλοί κόσμος. Μου κάνει εντύπωση τώρα, κύριε Γιαννακόπουλε, πώς ο κόσμος με όλη αυτή την κατάσταση που βιώνει, ας πούμε, και την απογοήτευση από το πολιτικό σύστημα, είναι εκεί. Αυτός ο κόσμος σας δημιουργεί, φαντάζομαι, το αίσθημα της ευθύνης. Μας δημιουργεί βεβαίως αίσθημα ευθύνης και τον ευχαριστούμε για την προσέλευσή του και για τη τιμή που μας έκανε. Και ήρθαν οι άνθρωποι κοντά μας και μας αγκάλιασαν και μας δίνουν ευθύνη για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Να φτάσουμε σε κάποιο σημείο ώστε ο Δήμος αυτός να ανασυγκροτηθεί. Δηλαδή να φτάσει στην πρόοδο. Διότι αν δεν το κάνουμε, πλέον θα δώσουμε άλλη μια απογοήτευση. Όχι. Πρέπει οπωσδήποτε ο Δήμος αυτός και να ξεχρεωθεί και να βρεθούν ορίζοντες, ώστε να ξανά ο τόπος να λειτουργήσει με τα καλύτερα κριτήρια. Όντας πολίτης και ειδικός, φαντάζομαι ότι έχετε καταγράψει μέσα σας όλα τα προβλήματα. Ασφαλώς. Και έχετε θέσει και κάποιες προτεραιότητες, έχετε μια σκέψη ορθολογική, φαντάζομαι και από το επάγγελμά σας. Θέλετε να μιλήσουμε για αυτά και πώς προτείνετε λύση εσείς, ο κύριος Κασαβός, η παράταξή σας. Βεβαίως. Αν μπορεί να ανατραπεί, πόσο εύκολα. Ασφαλώς. Και τι εσείς θέλετε να δρομολογήσετε. Έτσι είναι. Ο Δήμος Αχανών έχει μια τεχνική υπηρεσία αξιόλογη, ένα πολύ καλό δυναμικό, το οποίο άμα χρησιμοποιηθεί κατάλληλα και γίνουν μελέτες, υπάρχουν προγράμματα τα οποία λιμνάζουν μέσα στην ευρωπαϊκή κοινότητα σε ευρωπαϊκά προγράμματα. Έχετε δίκιο. Τα οποία... Το λένε και οι Ευρωπαίοι Επίτροποι για το... Δεν σας κρύβω ότι αυτή τη στιγμή στην Ευρώπη υπάρχει ένα ποσό, από ό,τι ακούγεται, γύρω στα 30 δις. Τα οποία δεν αναζητούνται από τη χώρα μας, γιατί δεν παρουσιάζουμε προγράμματα. Εάν οι τεχνικές υπηρεσίες, όχι μόνο του Δήμου Αχανών, αλλά και άλλων δήμων με στην τοπική αυτοδιοίκηση, δεν αξιολογήσουν την τεχνική τους υποδομή ώστε να στραφούν, να κάνουν προγράμματα, δηλαδή να εργαστούν. Εσείς πώς τα είχατε καταφέρει τότε, που ακόμα δεν ήταν και πολύ οργανωμένες οι υπηρεσίες, ούτε το επίπεδο της συμβουλευτικής, του consulting, δηλαδή στην Ελλάδα, να απορροφήσετε τότε τόσα χρήματα για την περιοχή σας? Διότι ήταν δύσκολο. Μπήκαμε μέσα στην καρδιά του τεχνικού μας και προσπαθήσαμε να εμπεδώσουμε μέσα στην ψυχή του ότι πρέπει να δουλέψουμε όλοι, σαν σύνολο. Και οι μηχανικοί μας, άνθρωποι καλοπροαίρετοι, το αντιληφθήκανε, δώσαν τον καλύτερο τους εαυτό τότε και καταφέραμε και προωθήσαμε με γρήγορους ρυθμούς μελέτες, οι οποίες ανταποκριθήκαν και στο χρονικό διάστημα, γιατί υπήρχαν περιορισμοί, διότι μια μελέτη αν σε 6 μήνες... Αυτό είναι το θέμα, ακριβώς, ότι πρέπει να είναι οι μελέτες πλήρες, δηλαδή ακριβώς. δεν γίνεται απορρίπτωτες. Ναι, μην έχουμε απορριπτικές, και αυτό το πετύχαμε. Δώσαν τον καλύτερο τους εαυτό και τους ευχαριστώ όλους τους τεχνικούς του Δήμου Αχανών και τους θεωρώ αξιόλογους ανθρώπους. Αν μάλιστα η αιρετή, η πολιτική δύναμη του Δήμου μας αγγίξει την ψυχή τους, πιστεύω αυτοί οι άνθρωποι μπορούν μέσα στο Δήμο να δώσουν τον καλύτερο τους εαυτό. Και πάλι. Αυτό το πράξανε. Αυτό δεν χάνεται. Όταν τους εμποτίσουμε ότι πρέπει, για να πάει μπροστά ο Δήμος, πρέπει να δουλέψουμε όλοι, εγώ φαντάζομαι ότι θα συμμεριστούν και θα εργαστούν. Τι χρειάζεται τώρα άμεσα, ας πούμε, σε αυτό το τεχνικό, στο κομμάτι των τεχνικών υποδομών? Αυτή τη στιγμή, κυρία Χολέβα, μας λείπει η μεγάλη υποδομή των αντιπλημμυρικών έργων. Ένας Δήμος τεράστιος, 200.000 κατοίκων, και δεν έχουμε αντιπλημμυρικό έργο προστασίας. Αυτό τι επιπτώσεις έχει στην καθημερινότητα, νεροποντές και πλημμύρες? Ακριβώς. Δεχόμαστε μεγάλο όγκο υδάτων από την Πάρινθα, από το φυσικό όρος της Πάρινθος, και οποία πού θα διοχετευτούν? Μέσα στην πόλη. Ποτάμια δεν υπάρχουν πολλά να φύγουν με κήτες και να διοχετευτούν στη θάλασσα. Περνούν μέσα την πόλη. Οι μεγάλοι ακάλυπτοι χώροι δεν απορροφούν το νερό, με αποτέλεσμα να πνίγεται η πόλη μας. Κιόλας. Ναι. Έχουμε ανεβάσει πολλά βίντεο τα οποία δείχνουν